y llora en secreto mi alma enamorada. Tu amor vagabundo no me da respiro, porque sé que nunca, nunca serás mío. Y no me importa nada, porque no quiero nada, y aprenderé cómo duele el alma con un adiós. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Porque tengo el corazón valiente. Γέρασες φίλε, γέρασες. Είσαι τρελός. Πας να κάνεις επίλυση. Γέρασες. Γέρασες. Σταμάτα, σταμάτα, σε παρακαλώ. Στάσου. Κάνε μια ένεση να ηρεμήσεις. Σταμάτα βρε Λίκη. Σταματήστε. Απέδω, απέδω, απέδω. Τι θέλετε? Τι, άνοιξε τι, την πόρτα, γιατί θα την πετάξω κάτω! Τι συνέβη? Δεν έχει σχέση με εσάς. Τσιγκάνε. Ναι, ήρθαμε την αστυνομία. Να τους, κλέβει τους μπρούτζινους σωλήνες. Σωλήνες. Τι έκανες, άθλε? Άσε, άσε. Τα είχαμε συζητήσει από καιρό, αλλά δεν μου έκανες την τιμή που σου ζήτησα. Γιατί δεν μου έκανες καλή τιμή? Καλά, θα Τάνο, τα πούμε. Πού είναι ο Ρόλι? Τον έστειλα στο μπάνιο να πλύνει το πρόσωπό του. Γιατί το έκανε αυτό ο Χουάν? Δεν καταλαβαίνω τι συνέβη. Γιατί κάνει έτσι? Κι εγώ δεν καταλαβαίνω εσένα. Δεν βλέπεις ότι αυτός ο τύπος εκμεταλλεύεται? Πάλι τα ίδια? Ναι, πάλι. Όλα τα ίδια? Ναι. Όχι, δεν μπορείτε να πιστέψετε ότι ο Ρόλι εμένα με αγαπάει. Ναι, φυσικά. Αλήθεια, γιατί ανακατεύεσαι? Δεν έχεις καμία σχέση μαζί. Εντάξει, εντάξει, δεν έχω καμιά σχέση μαζί σου. Έχεις δίκιο. Όμως σε νοιάζομαι. Και δεν θέλω να πληγωθείς, κατάλαβες? Δεν πάμε. Α, Ρόλι. Πολύ ωραία είναι όλα οι εγκαταστάσεις, ακόμα και η πίστα. Μονάχα που τα go-kart μοιάζουν με παιχνίδια, Τανό. Να τους πεις να στα αλλάξουν. Θα σε σκοτάσω! Μαϊμού! Σήκω πάνω, πώς είσαι? Σαν τη Μαϊμού. Νομίζω ότι η Μαϊμού είναι χειρότερα από σένα. Μαϊμού, πού εξαφανίστηκες εσύ, Μαϊμού? Θα τη βρω όπου κι αν είναι, μην ανησυχείς. Βρες και τον Κίκε επίσης, σε παρακαλώ. Τον Κίκε με τίποτα, γιατί δεν το αξίζει. Εκείνος τα έκανε όλα, πάμε. Χάρηκες εσύ τώρα με όλα αυτά που συνέβησαν? Όχι, μην υποθυμίσεις, σε παρακαλώ. Αέρα, αέρα, φυσήστε. Σας παρακαλώ, δεν σκηνείς, μην κάνετε βασαρία. Μέσα γρήγορα στο κελί. Προχώρα. Μέσα. Έχω πείσματα, εγώ το ξέρεις, έχω διασυνδέσεις. Θα δείτε. Φύλακα, φύλακα, φύλακα. Νομίζω ότι κουφάθηκαν από τις μπουνιές. Λοιπόν, περνάτε καλά, έτσι? Συνεχίστε, δεν ήθελα να σας διακόψω, όχι. Έχεις κάνει τσιγάρο? Όχι, δεν καπνίζω εγώ, κυρία, είμαι αθλήτρια. Ναι, είναι πρωταθλήτρια στο κρεβάτι, έτσι? Είσαι πολύ αστεία. Έλα, μη μασάς, σε δουλεύει χοντρά. Ξέρεις κάτι, δεν έχω και αυγιά δούλεμα. Πες μας, με τι άθλημα ασχολείσαι? Είμαι μποξέρ. Πώς σε λένε, μπορεί να έχω ακούσει το όνομά σου? Η Μαϊμού είναι. Η Μαϊμού από την Μπόκα, ε? Ναι. Αχ, αγάπη μου. Πάμε να φάμε έξω. Με τα παιδιά? Όχι, αγάπη μου. Χωρίς παιδιά. Μόνη, αγάπη μου. Χρειάζομαι ηρεμία. Πάω να το πω στη Ρόζα, να δω τι τους ετοίμασε να φάνε. Εντάξει, εντάξει, πάω να αλλάξω, έτσι. Ναι. Γεια, Χουάν.
Η Λούνα είμαι, με θυμάσαι? Ναι, και βέβαια σε θυμάμαι. Τι τρέχει? Κάνε άκρη. Γιατί? Γιατί αυτό το μέρος είναι δικό μου. Τι, αγόρασες τον πάγκο? Ναι. Σου ανήκει όλο το κελί? Ναι. Ναι. Ίσως επειδή περνάς πολύ καιρό εδώ μέσα. Κορίτσια, ηρεμήστε λιγάκι. Χίλιοι καλοί χωράνε εδώ. Όχι, δεν χωράνε όλοι καλοί. Μου λες από την ώρα που ήρθα ψάχνεις για καυγά. Μάλλον εσύ με προκαλείς. Έχεις την εντύπωση ότι σε φοβάμαι? Ξέρεις για πότε σε έχω κάνει μαύρη? Πες μου. Έχω τραυματιστεί στο χέρι. Έχεις τραυματιστεί? Κάνεις πίσω, μαϊμού. Να δεις εσένα τι θα σε κάνω. Θα σου κάνω τη μύτη να μοιάζει με ακορντεόν. Ε, στάσου, στάσου. Τι συμβαίνει εδώ, τι συμβαίνει εδώ, είπα. Έλα, πάμε, πάμε. Αφήστε με. Όχι, αυτή με προκάλεσε. Ναι, θα τα πούμε πάλι. Πάμε, πάμε, σου λέω. Τώρα, πού με πηγαίνεις? Α, προχώρα. Για πες, γιατί τι προκαλείς τόσο ανοιχτά? Πού με πάτε? Θα μιλήσεις με τον δικαστή του Ιδρύματος. Εσύ να μιλήσεις με τον δικαστή που χτύπησες γυναίκα. Μαϊμού, θα σου το πω μια φορά μόνο. Μην κάνεις τη δύσκολη. Άσε με να κάνω ένα τηλεφώνημα. Πάρτε την, τι περιμένετε? Αφήστε με να τηλεφωνήσω, δικαιούμαι ένα τηλεφώνημα. Άστη με. Η κοπέλα έχει δίκιο. Έχει δικαίωμα να κάνει ένα τηλεφώνημα. Μην ανησυχείς, Άρητα. Είμαι εδώ. Αγάπη μου, πάμε. Είμαι έτοιμη. Βαρέθηκα να αλλάξω. Όχι, όχι. Δεν είναι εδώ ο Χουάν. Του έτυχε κάτι και έφυγε. Πώς έφυγε, Ρόζα? Ανέκδοτο είναι αυτό που λες? Όχι, έφυγε, έφυγε. Μα τι είμαι εγώ, καμιά ηλίθεια? Εσείς το είπατε. Άκου, Ρόζα. Μην παίρνεις θάρρος μαζί μου. Απαιτώ να αφαιρέσαι με σεβασμό, γιατί δεν είμαι ο Χουάν που σας επιτρέπει τα πάντα. Απαιτώ να με σέβεσαι, εντάξει? Αν θέλετε να σας σέβομαι, να μην μου φωνάζετε εμένα. Γιατί κι εγώ επίσης δεν είμαι υποχρεωμένη να σας ανέχομαι, γιατί δεν ξέρω αν θα είμαι εδώ στο τέλος του μήνα. Εμπρός. Ναι, μια στιγμή παρακαλώ. Γεια σας. Ρώτησες ποιος είναι? Ποιος τη ζητάει? Είναι μια δεσποινής που τη λένε Γκράχαμ. Λουτσία? Μισ Γκράχαμ? Αυτοπροσώπος. Γιατί μου τηλεφωνήσατε εδώ, τρελαθήκατε? Γιατί έτσι? Για να δεις ότι μπορώ να πλησιάσω τον αραβωνιαστικό σου εύκολα. Τι θέλετε? Προς το παρόν μονάχα αυτό. Θυμήσου πως αν το θελήσω, ο αραβωνιαστικός σου και τα παιδιά του μπορούν να μάθουν για το ένοχο παρελθόν σου πολύ σύντομα. Γεια σου, γλυκιά μου! Πρώτα απ' όλα σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ποιος σας το μαρτύρησε? Τι κάνετε εσείς εδώ? Εσύ τι κάνεις εδώ? Δεν μπορείτε να μου απαντάτε με ερώτηση, ξέρετε. Θέλω να σας ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν έκλεψα τίποτα. Είμαι εδώ από καθαρή αυτοάμυνα. Άμυνα, σε χτύπησαν? Όχι, εγώ χτύπησα. Γιατί έριξαν την πεθερά. Έριξαν μια φίλη μου στο πάτωμα, στην πανσιόν. Ο αδερφός σου είχε και μια σχέση. Άντε πάλι με αυτόν. Ή το αγόρι σου, τέλος πάντων. Ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Ευχαριστώ πολύ, θα τα πούμε. Σαρίτα, θέλω να καταλάβω κάτι. Τι? Μπαίνεις στο τμήμα, σε χτυπάνε. Τι συμβαίνει? Εντάξει. Θα σας εξηγήσω για να μην ανησυχείτε. Πρώτον, δεν επιτρέπω σε κανένα να μου πειράξει έστω και μία τρίχα. Δεύτερον, είμαι μια έντιμη κοπέλα, το ξέρετε αυτό. Δεν χρειάζεται να το λες αυτό. Τινάς? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Εσείς πεινάτε? Όχι, δεν πεινάω. Γιατί εμένα με τραβάει το στομάχι. Καλά, θα σου πάρω ένα σάντουιτς. Ποιο σάντουιτς? Ελάτε, θα σας πάω κάπου που θα γλύφετε και τα δάχτυλα των ποδιών σας. Σαρίτα! Ξέρετε κάτι, γιατρέ, δεν ξέρω τι έχω πάθει τελευταία με τους γιατρούς, με τους χειρούργους, σαν να μου παίρνουν τα μυαλά. Εσείς είστε παντρεμένος? Και εσύ, Βρελούνα, γιατί δεν μπαίνεις επιτέλους μέσα? Ας το γιατρό να φύγει. Το περιμένει το αυτοκίνητό του, αμάρτια. Γεια σας. Παρακαλώ, μη φεύγετε. Γεια σας. Μα τι είσαι κι εσύ, τι είσαι? Δεν έχεις καθόλου τρόπους με τους επιστήμονες? Δεν ξέρεις ότι οι γιατροί σώζουν ζωές? Οι δικοί σου είναι χαμένοι, Λούνα, έλα, μαν πια. Τι υπενήσεις, μπορείς να μου πεις? Άκου, δεν υπενήσω με τίποτα, γιατί μόνη σου τα λες όλα. Και μην αρχίσεις, σε παρακαλώ πολύ. Σταμάτα, μαν και παρέθηκα να σ' ακούω. Εσύ σε παρακαλώ πολύ. Έφυγε ο μπάτσος. Έφυγε, κλαψιάρι. Έφυγε ο μπάτσος, έφυγε και ο γιατρός. Γιατί ο γιατρός? Γιατί ο γιατρός? Η μάνα σου. Η μάνα μου. Η μάνα μου. Η μάνα μου, η μάνα μου! Αμάν και άρχισε πάλι, κοίτα. Αν είναι δυνατόν, δεν είναι τίποτα. Έλα μέσα να δεις και μόνος σου. Γιατί δεν πήρε σε μένα? Μα σε παρακαλώ πάρα πολύ, δεν είναι τίποτα. Λαψιάρισε, είσαι, ρε παιδί μου. Αμάν και όλο πλες. Τι ρεύματα είναι αυτά, ε? Δεν έχει τίποτα.
Έλα, προχώρα, προχωράνε. Μα αν είναι δυνατόν, δεν μ' αφήνεις ούτε την προσευχή μου να κάνω, η γυναίκα, Κίκε. Μπορεί να μην είναι το σούσι που τρώτε εσείς οι πλούσιοι, αλλά σας βεβαιώ ότι αυτή η πίτσα είναι η καλύτερη πίτσα που έχετε φάει στη ζωή σας. Πρόσεξε, έχω φάει πολλές πίτσες στη ζωή μου. Άντε, δοκιμάστε. Καλά. Λοιπόν. Είναι η καλύτερη πίτσα που έχω φάει. Μπράβο, δεν σας το είπα εγώ. Και μη σας πω να δοκιμάσετε και μία με κρεμμύδι, θα έχετε καούρα βέβαια, αλλά... Για ποιο λόγο γελάτε τόσο πολύ? Για σένα. Με μένα γελάτε? Με αυτά που λες. Πολύ καιρό είχα να γελάσω. Και είσαι πολύ χαριτωμένη. Μου αρέσει ό,τι και να πεις. Το αγόρι σου αρέσει η πίτσα? Τι συνέβη? Νεράκι, νεράκι. Έφαγα μεγάλη μπουκιακή. Πνίγηκα λίγο. Νομίζω ότι η ερώτησή μου σε έφερε σε δύσκολη θέση. Ποια ερώτηση? Αν του αρέσει η πίτσα. Υπάρχει κάποιο που δεν του αρέσει? Δεν είναι σωστό να απαντάς με ερώτηση. Γι' αυτό μην μου κάνετε τέτοιου είδους ερωτήσεις. Να, τόσο προσωπικές. Τόσο... Τι να σας πω, εγώ... Εγώ δεν σας ρωτάω για τη δική σας. Γιατί? Με κοιτάτε έτσι? Να... Έχει στηρίσει το στόμα, εδώ, στα δόντια. Ω, γεια σου, Μαϊμού. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Τι κάνεις, όλα καλά? Να σε βγάλουμε μία με τον πρωταθλητή. Όχι. Για ποιο λόγο θέλεις? Για σένα, μεγάλη, για σένα. 10 πέσος θα στη χρεώσω. Μόνο. Έλα, Μαϊμού, προς τιμή της καλύτερης πίτσας στον κόσμο. Έλα, Μαϊμού, κάτσε. Εντάξει, με την πίτσα. Μη μας την πάρει κανείς. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν. Γιατί κανείς δεν μου είπε ότι είσαι καλά? Αχ, Κίκε, θα με στείλεις μια ώρα αρχίτερα στον τάφο. Μα για πες μου, σε παρακαλώ, κάτι. Από πού και ως πού σου ήρθε να πάει να κλέψει τους σωλήνες από την πανσιόν? Όλα όσα κάνω, τα κάνω για σένα, μαμά. Ναι, γιατί σε αγαπάω και σε ταντεύω, γι' αυτό. Μαμά, δεν πεινάς. Γιατί δεν πάει να φτιάξεις κανέναν γευτέ που τους κάνεις τέλεια, εσύ? Άκου να σου πω, ηλίθιε. Δεν καταλαβαίνεις ότι η μάνα σου πρέπει να ξεκουραστεί. Αύριο πρέπει να την πας στο γιατρό. Ανέστησε. Η αστυνομία με κυνηγάει. Τουλάχιστον να φτιάξουμε μια σούπα με φίδε, κάτι! Εντάξει, άντρα, να το φτιάξεις μόνος σου. Μαγείρεψε, γιατί η μάνα σου... Άκου και μια ευχάριστη είδηση, Πίκατσου. Ο τσιγκάνος απέστειρε τη μήνυση όταν είδε πόσο χάλια ήταν. Αχ, δόξα το Θεό μου! Δόξα! Αχ, έχω την καλύτερη μπαμπά του κόσμου. Η Μαϊμού? Στη στενή. Όχι! Όχι, γιατί δεν πήραν εμένα! Άντε πάλι αρχίσαμε! Ωχ, νομίζω ότι θα σκάσω, την έφαγα όλη. Και εσείς το ευχαριστηθήκατε, έτσι? Είναι απίστευτο, θα έτρωγα άλλο τόσο. Είναι η καλύτερη πίτσα που έχω φάει. Εντάξει, αλλά μην το πείτε πουθενά, γιατί έτσι το μαγαζί θα γίνει της μόδας και θα γεμίσει με εκατομμυριούχους. Μα δεν σου αρέσουν εκατομμυριούχοι? Όχι, εκείνοι δεν γουστάρουν άτομα σαν και εμένα. Ποιος το είπε? Κανείς δεν μου το είπε, είναι ολοφάνερο από τον τρόπο που κοιτάνε, που ψώνουν το φρύδι, που ξέρετε. Δεν έχεις δίκιο, μη γενικεύεις. Εμένα μ' αρέσεις. Τι τρέχει, μ' αρέσεις, μ' αρέσεις όπως είσαι. Μ' αρέσουν αυτά που λες, πως με κάνεις να γελάω. Ναι. Γι' αυτό σε θέλω κοντά μου. Θα γυρίσεις στο γραφείο? Ναι. Υποσχέσου. Σας το υπόσχομαι. Τι, πάλι τυρί έχω? Αλφρέντο, λέω να φύγω. Θέλεις κάτι? Πήγαινε, θα μείνω για λίγο. Μετά θα φύγω. Σίγουρα, κοίτα. Δεν ξέρω, δεν μου πάει να σ' αφήσω έτσι. Φοβάμαι μην κάνεις καμιά τρέλα. Προς το παρόν, δεν σκοπεύω να σκοτωθώ. Αχ, τι λες τώρα.
Μήπως θέλεις να σου κάνω ένα χαλαρωτικό μασάζ για να... Όχι, άσε το μασάζ, έχουμε πικρή εμπειρία. Να βγούμε να πιούμε ένα ποτό. Μπορεί να γίνεις ντέφι και να ξεχάσεις τα βασανά σου. Σε ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον. Αλλά θέλω να μείνω μόνος. Καλά, κατάλαβα. Οτιδήποτε θες πάρε με, ναι. Θα έχω το κινητό μου ανοιχτό όλο το βράδυ. Τα λέμε αύριο. Τα λέμε αύριο. Αλφρέντο, μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση? Απάντησέ μου ειλικρινά, ναι ή όχι. Εγώ είμαι η αιτία του χωρισμού σου. Αν θες να μάθεις την αλήθεια. Ναι, εσύ είσαι η αιτία του χωρισμού. Πάμε! Βάλτε δύναμη γιατί η πίτσα μου άφησε ένα βάρος στο στομάχι. Καλά. Φέρτε το εδώ. Εδώ κοντά έχει ένα γυμναστήριο που γράφτηκα για να μάθω box. Όχι, τι τρέχει, δεν είναι τόσο τρομερό. Γιατί πρέπει να μάθετε να παλεύετε? Να, όταν ήμουν μικρός έκανα 2 χρόνια box. Πού είναι το κακό? Ναι, είναι φοβερό σπορ, τι να σας πω. Δεν είδατε πως έγινε ο Τάισον, παραμορφώθηκε, έσπασε τη μύτη του. Τι θέλετε, να σας καταστρέψουν αυτό το ωραίο πρόσωπο? Ο αδερφός σου πάει εκεί πέρα. Ε? Ο αδερφός σου δεν είναι boxer, δεν είναι? Πού να ξέρω εγώ τι κάνει. Πώς δεν ξέρεις? Εσείς ξέρετε τα πάντα για τους δικούς σας. Πολλές ερωτήσεις κάνετε τελικά. Εγώ δεν ασχολούμαι με τους άλλους. Ας σε πάω σπίτι. Γιατί όχι, γιατί? Όχι, θα πάω περπατώντας. Γιατί? Γιατί είμαι κοντά, είναι 2 δρόμοι. Το περπάτημα θα με βοηθήσει. Θα τα πούμε αύριο. Θα τα πούμε αύριο. Τι? Τα λέμε λοιπόν. Τα λέμε αύριο. Λογαριασμό. Αχ, Αλφρέντο, είναι πολύ άσχημο αυτό που μου λες. Θέλεις να πεις δηλαδή ότι εγώ είμαι η αιτία του χωρισμού σας? Μασάντας. Πάντα το ήξερα, Αλφρέντο. Πάντα ήξερα ότι είναι της μοίρας μας. Ότι είμαστε ο ένας για τον άλλον. Ότι είμαστε ένα σώμα, μια ψυχή. Ότι είμαστε για μια ζωή. Ότι θα ζήσουμε για πάντα μαζί. Μερσέντες. Τώρα πρέπει να είμαστε πιο ενωμένοι από ποτέ. Γιατί είμαστε εσύ και εγώ εναντίον όλου του κόσμου. Εσύ και εγώ εναντίον του σύμπαντος. Μερσέντες. Ναι, πες μου, συγγνώμη. Εσύ ήσουν η αιτία του χωρισμού μου. Ναι, αυτό το είπες. Πάμε παρακάτω. Η Μπεατρίς μας έπιασε σε μια στάση που... Απίστευτη. Έτσι δεν είναι. Και στο φινάλε δεν φταίει εκείνη για αυτό που σκέφτηκε. Ήταν μια παρεξήγηση. Αχ, Θεέ μου. Και αυτό ήταν η αιτία του τέλους του γάμου μας. Αχ, Θεέ μου, κατάλαβα. Πόσο ντρέπομαι. Μη με κοιτάς, μη με κοιτάς. Εγώ άλλο κατάλαβα, άλλο κατάλαβα. Νόμιζα ότι επειδή με ήθελες διαλύθηκε ο γάμος σου. Όχι ότι ήταν μονάχα μια παρεξήγηση, Αλφρέντο. Δεν είπα κάτι τέτοιο εγώ. Μα τι θέλεις να μου πεις λοιπόν? Να ας ανοίξουμε επιτέλους τα χαρτιά μας. Ας μιλήσουμε χωρίς ενδιασμούς. Τι νιώθεις εσύ για μένα? Πες το. Δεν μας ακούει κανείς, δεν είναι κανείς. Πες το, τι νιώθεις? Ότι είσαι μια εξαιρετική γραμματέας. Τι άλλο? Εντάξει. Εντάξει, άκουε, Αλφρέντο, κουράστηκα, βαρέθηκα, συχάθηκα την κλάψα σου, δεν αντέχω άλλο. Τελείωσε, Αλφρέντο. Από εδώ και στο εξής, να μην με πλησιάζεις πια. Να είσαι μακριά μου. Μόλις χάσατε μια γραμματέα και αποκτήσατε μια εχθρό. Πώς το είπες, εξαιρετική. Να πας να πνιγείς. Λούνα! Λούνα! Α, μαϊμό, βγήκες από τη στενή! Εσύ πήρες τον Ξάνθο, ε! Μη μου πεις ότι ήρθε να σε σώσει ο γαλανομάτης πρίγκιπα. Θα σε σκοτώσω εσένα! Μα γιατί είσαι τόσο αχάριστη, δεν φτάνει που σου τον έφερα στο πιάτο! Μα τι είναι αυτά που λες, Λούνα, δεν θα αλλάξεις ποτέ! Εντάξει, συγγνώμη, τα άμαθες για την Τάλμα. Τι συνέβη? Αδιαθέτησε και είναι χάλια, αλλά ο γιατρός είπε ότι θα γίνει καλά τελικά. Να, τώρα θα πήγαινε αυτό στον Κίκε. Τι είναι αυτό? Αυτό, ο τίποτα, καρδιογράφημα, αλλά θα το χάσει σίγουρα. Εδώ είμαι, σε ψάχνω σε όλα τα τμήματα. Πού χάθηκες? Συγγνώμη. Θα μου απαντήσεις τελικά. Α.
Έλεγα πως έχεις κοιμηθεί. Πού είχες πάει? Να, έτυχε κάτι επίγον και έπρεπε να φύγω. Και έκλεισες το κινητό? Όχι. Όχι. Όχι, είναι ανοιχτό. Δεν θα είχε σήμα εκεί που ήμουν. Τελευταία, εσύ και εγώ δεν έχουμε σήμα. Δεν θα το έλεγα αυτό. Θα έλεγα ότι είμαστε πολύ πολύ καλά. Καλά. Μήπως είμαι εγώ η αιτία? Όχι. Σου έκανα κάτι άσχημο? Όχι. Κάτι σε ενόχλησε? Πες το μου. Όχι, αγάπη μου. Πες το μου τώρα. Έτυχε κάτι επίγον. Έπρεπε να φύγω. Συγχώρεσέ με. Με αγαπάς? Ναι. Αφού ξέρεις πως αγαπώ, Λουτσία, έλα. Έλα τώρα. Έτυχε κάτι επίγον. Έπρεπε να πάω. Θα με συγχωρέσεις? Όχι. Συγχωρώ. Ναι. Μήπως είχες πάει να φας πίτσα? Με συλλάβανε εξαιτίας σου. Α, τώρα φταίω εγώ και γι' αυτό. Σταμάτα, κλεφτοκοντά, θα δεις τι έχεις να πάθεις αν τολμήσεις να ξανακλέψεις. Ηρέμησε, μην τρελαίνεσαι, γιατί αυτό που πήγα να κάνω το έκανα για μας, για τη γριά. Σταμάτα, ψεύτη. Τι φαίνεται? Πολύ. Εντάξει, άκου λοιπόν, δεν καταλαβαίνεις πόσο έχουμε στριμωχτεί. Αν δεν παίξεις box, δεν έχουμε χρήματα. Μην ρίχνεις εμένα το φταίξιμο. Δεν σου ρίχνω κανένα φταίξιμο. Αν δεν κουνηθείς, θα πατώσουμε. Γι' αυτό αναγκάστηκα. Μην με πιέζεις. Θα γυρίσω στο box μόλις νιώσω έτοιμη. Δεν θέλω να πεθάνω. Σ' αγαπώ πολύ, Μαϊμού. Κι εγώ σ' αγαπάω πολύ, αλλά δεν θέλω να πάω φυλακή εξαιτίας σου. Έχω μια ιδέα. Γιατί δεν πάω να κάνω μια πίτσα? Όχι, πίτσα. Δεν μπορούμε να φάμε ό,τι άλλο θες, εκτός από πίτσα. Ραβιόλια θέλεις, σουβλάκια τι θες? Έλα, μεγάλε. Ωραία, για να δούμε. Κοιμάσαι όρθιος. Ναι. Μα γιατί είσαστε κλεισμένοι εδώ μέσα? Παίζετε χαρτιά μια τόσο όμορφη μέρα, αν είναι δυνατόν. Ελάτε, ναι, κουνηθείτε, ναι. Πηγαίνετε πάμε, έξω. Κουνηθείτε. Άντε, πηγαίνετε άντε, έξω λίγο, να διασκεδάσετε. Σηκωθείτε. Όχι, γιαγιά, πρέπει να διαβάσω. Κι εγώ το ίδιο, δεν υπάρχει άλλη λύση. Άκου να δεις, τώρα που σ' αφήνω να βγεις έξω, εσύ θέλεις έλα, να διαβάσεις. Παίξε. Ναι, έχει δίκιο, παιδιά. Κοιτάξτε τι όμορφη μέρα είναι σήμερα. Γιατί δεν πάμε για πικνίκ? Ναι, σωστά. Θα σας κάνω ένα καλάθι. Έχεις δίκιο, γιαγιά. Μπορούμε να πάμε στο ποτάμι. Ναι, να πάμε στο ποτάμι. Σε τι χαβαλές γίνεται εκεί? Καλά, θα σας κάνω ένα καλάθι με ωραία φαγητά και να βάλετε και αντιλιακό, γιατί ο ήλιος σήμερα καίει πάρα πολύ. Αφού επιμένετε τόσο, πάμε, άντε. Α, με αυτά τα μούτρα θα έρθεις εσύ! Τι θέλεις, τι μούτρα, μη με πιάνεις, τι μούτρα. Θες να δεις άλλα μούτρα, άνοιξε την τηλεόραση να δεις μούτρα. Εντάξει, εντάξει, κόψτε το, ε. Ρούζα! Γεια σου! Πώς πάτε, όλα καλά? Α, κοίτα πια ήρθε η δικιά σου! Γεια, ευτυχώς που σας βρήκα, θέλω να έρθετε μαζί μου για λίγο αν γίνεται. Ε, στάσου, ετοιμαζόμαστε εδώ να πάμε πικνίκ. Σας παρακαλώ, για λίγο, εντάξει, σας παρακαλώ. Τέλειο, τι κάνεις εσύ εδώ? Τι κάνω εγώ εδώ, σου έφερα τη φωτογραφία που σας έβγαλα. Πόσο σου οφείλω, πες μου. Μια μόνο ζητήσατε. Ναι, πόσο είναι? Τίποτα, πλήρωσε ο φίλος σου. Α, ευχαριστώ. Στο καλό. Για κοίτα την, πες μου, πώς είναι? Ναι, φυσικά. Ωραία δεν είναι? Ναι, πολύ ωραία. Ευχαριστώ για πολύ. Για να δούμε πότε θα αρχίσεις πάλι, πότε θα αρχίσεις να παλεύεις. Σύντομα, σε ευχαριστώ πολύ. Ciao. Γεια σου τώρα, γεια. Γεια. Μαϊμού! Τι έγινε? Τι να γίνει, δεν θα με χαιρετήσεις. Τι σημαίνει? Κάτι έχεις. Τίποτα. Κάτι μου κρύβεις. Αχ, τίποτα, Κίκε. Δείξε μου αυτό που κρύβεις, θα με τρελάσει. Έλα, σε παρακαλώ. Πάρε. Οι εξετάσεις της μάνας σου, στις 2 θα τη δει ο γιατρός. Τι συμβαίνει, Μαϊμού? Οι εξετάσεις σου. Πάρτε εσύ, γιατί αυτός θα τις χάσει. Ναι, φέρτε εδώ, γιατί εσύ είσαι ένας ανεύθυνος. Πάλι με βρίζετε, σταματήστε. Έλα, Μαϊμού, δεν θα αργήσουμε στη δουλειά. Πάμε, πάμε. Εντάξει, τα λέμε μετά, ε. Να προσέχετε, κορίτσια. Γιατί κοιτάς τα οπίστια της Κίμπερλι? Εγώ! Μα κοιτούσες τα οπίστια της! Αν είναι δυνατόν να κοιτάει τα οπίστια της Κίμπερλι, αυτό μας έλειπε τώρα! Εγώ! Ωραία, άρχισε πάλι η μέρα μας! Γρήγορα, προχωρήστε, πάμε! Δεν μπορείτε να φύγετε έτσι και να μ' αφήσετε! Εξάλλου η Ρόζα έχει φτιάξει σάντουιτς! Η Ροζίτα δεν ετοίμασε τίποτα, Λάουρα. Άλλωστε για πίκνικ μπορούμε να πάμε, δεν ξέρω, αύριο. Ναι, αύριο. Όχι, εσύ μη μιλάς. Αύριο θα βρέξει. Εάν βρέξει, θα πάμε του χρόνου τότε. Πολύ καλή είναι, έτσι. Φυσικά, του χρόνου θα πάμε. Χουάν! Πώς είσαι? Έλα, φεύγετε. Ναι, η Βίκη μας παρακάλεσε πολύ να τη συνοδέψουμε. Πού? Δεν μπορούμε να σου πούμε, είναι ένα μυστικό. Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι θα σου πάρω και τους δύο για λίγο. Φυσικά, παιδιά, σας παρακαλώ. Στο κάτω-κάτω θα χαρώ να φάω όλα τα σάντουιτς μόνη μου. Νάντια, μην ταράζεσαι, μην κάνεις έτσι. Λάουρα. Τέλος πάντων, εντάξει, πάμε. Τσάου, Χουάν. Φεύγουμε. Τα λέμε. Γεια. Πα.
Τι ύφος? Το ύφος μιας γυναίκας που βλέπει μια ξανθιά να σέρνει από τη μύτη δύο ηλίθιους. Α, καλά. Νόμιζα ότι κάποια εδώ μέσα ζηλεύει λίγο. Πού είναι η ζηλιά? Μα δεν το βλέπεις. Όλοι οι άντρες οι ίδιοι είναι. Όχι, όχι όλοι. Εγώ δεν έφυγα με κάποια ξανθιά. Έμεινα με μια όμορφη μελαχρινή. Ναι, Άλφρεντο. Πότε θα έρθεις εδώ? Θα αργήσω. Τι έγινε? Όχι, όχι, τίποτα δεν έγινε. Ο γάμος μου καταστράφηκε και η Mercedes έχει αποτρελαθεί εντελώς. Αυτό δεν είναι νέο, άλλο. Πρέπει να μιλήσουμε πριν τη σύσκεψη με τον Καρτούτσι. Α, ακύρωσε τη σύσκεψη, δεν θα μπορέσω. Πλάκα μου κάνεις, πού είσαι? Θα σε πάρω μετά, πρέπει να κάνω κάτι. Χουάν, δεν θέλω να ανακατευτώ στην προσωπική σου ζωή. Τότε μην το κάνεις. Σ' αφήνω, μαμά. Αν ήμουν μάνα σου, θα μου έδινες περισσότερη σημασία. Λουτσία, μπορείς να ηρεμήσεις, σε παρακαλώ, ηρέμησε λιγάκι, παιδί μου. Μπορείς να σταματήσεις, αν ναι. Δεν νοιάζεις είναι χειρότερα. Αλλά παίζεις κορώνα γράμματα τη ζωή μου, αυτό με ενοχλεί, μικρή μου. Σου έσβησε. Το κατάλαβες ότι σου έσβησε? Ξέρω ότι μου έσβησε. Δεν γίνεται να είσαι τόσο ταραγμένη, Λουτσία. Πώς θα ήσουν εσύ, αν μια πρώην καθηγητριά σου σε εξεβίαζε? Εντάξει, πες μου, τι ακριβώς θέλει η Μις Γκράχαμ ακριβώς? Χρήματα. Θέλει πολλά χρήματα. Εντάξει, ζήτα τα από τον Χουάν. Είσαι τόσο ηλίθια ή το κάνεις επίτηδες? Πώς σου ήρθε ότι θα ζητήσω χρήματα από τον Χουάν? Εντάξει, δεν μου φαίνεται τόσο παράλογο, Λουτσία. Πότε έβγαλες φράγκο από το πορτοφόλι σου για να πληρώσεις κάτι εσύ? Δεν σκοπεύω να δώσω δεκάρα σε αυτή την τρελή. Καλά, και τι σκέφτεσαι να κάνεις? Τι ακριβώς σκέφτεσαι να κάνεις? Θα βάλω κάποιον δικό μου να την τρομάξει. Καταλαβαίνεις ότι είσαι ο Μιγγέλ? Είσαι ίδια με τον Μιγγέλ, κατάλαβες? Με τρομάσεις, Λουτσία. Ποιον θα βάλεις να κάνει αυτή τη δουλειά? Πρόσεχε! Τι κάνεις εκεί πέρα? Καλημέρα. Γεια σας. Την ομελέτα λίγο λάδι, γιατί θα με πειράξει το στομάχι, εντάξει? Γεια. Πρίγκιπα. Γεια. Τι κάνεις εσύ εδώ? Αν ψάχνεις τη μαϊμού, έχασες. Δεν ήρθα εδώ για να βρω τη μαϊμού. Μη μου πεις ότι ήρθες για μένα, γιατί θα πεθάνω. Τι? Ανησυχώ πολύ για τη μαϊμού και επειδή ξέρω πως είστε σαν αδερφές. Α, ναι, ναι, φυσικά. Η μικρή της αδελφή είμαι. Για μια στιγμή, στάσου, στάσου. Μη μου χαμογελάς με αυτόν τον τρόπο, γιατί από μένα δεν θα ψαρέψεις τίποτα. Εγώ είμαι η σιωπή προσωποποιημένη. Από το στόμα μου δεν φεύγει τίποτα. Σε έχει ταρακουνήσει. Τι θες να μάθεις, λέγε. Τα πάντα. Αυτός που ήταν μαζί της, ένας μελαχρινός, πιο κοντός από μένα, που φοράει σκούρα γυαλιά μερικές φορές. Ποιος είναι, ο αδερφός της, το αγόρι της? Ο αδερφός της, ο ετεροθαλής αδερφός της, από τον πατέρα της. Είναι ίδιος ο πατέρας της. Λοιπόν, ας τα πούμε μια άλλη μέρα, γιατί δεν ξέρω αν γνωρίζεις. Είμαι ηθοποιός και πρέπει να πάω σε ένα κάστινγκ. Ναι, συγχώραμε, συγχώραμε. Θα πρέπει να φύγω. Όχι, όχι, Λούνα, μόνο ένα θέλω να μου πεις. Ναι. Τι χτυπάει? Ποια? Τη μαϊμού, τη χτυπάει? Όχι, όχι, γιατί να τη χτυπάει? Όχι, δεν τη χτυπάει. Ευχαριστώ. Γεια. Ευχαριστώ. Γεια. Μαϊμού, είσαι πολύ τυχερή. Για να ξέρεις, εγώ αμέσως κατάλαβα ποιος είναι αυτός ο τύπος. Είναι ο κεραυνός ο κόκκινος. Μη μου εξηγείς πράγματα που ήδη γνωρίζω, Δέβη. Αυτό που κάνεις στο Χουάν είναι αχαρακτήριστο. Είσαι απίστευτη. Δεν κάνω τίποτα σε κανέναν, γλυκιά μου. Α, ναι. Άντε στο καλό, Ντέμπι. Θα τα πούμε μετά. Ξέρεις κάτι, θα φύγω, αλλά επειδή το θέλω εγώ. Έφυγες. Πεισματάρα αυτή η Ντέμπι. Πάντως εσύ τις βάζεις όλες κάτω, γλυκιά μου. Είσαι ένα μπουμπούκι. Ενρίκε, θέλω να μου κάνεις μια μεγάλη χάρη. Λοιπόν, ξανθούλα μου, θα σου κάνω την καλύτερη χάρη που σε έχουν κάνει σε όλη σου τη ζωή. Είναι κάποια γυναίκα που με ενοχλεί πάρα πολύ. Την καθάρισα. Όχι, μόνο να τρομάξει θέλω. Από αυτή τη στιγμή είμαι σκλάβα σου, Κλεοπάτρα. Μα δεν μπορώ τώρα, γιατί τώρα πρέπει να πάω τη γριά μου στο γιατρό. Και πότε μπορείς? Τι να πω, αργότερα. Α, αργότερα είναι μια χαρά. Εντάξει. Εντάξει. Θα τα πούμε αργότερα. Και τι θα μου δώσεις για αντάλλαγμα? Θα το κανονίσουμε μετά. Θέλεις λίγο? Όχι.
μαζεύτηκε εδώ, δεν καθαρίζεις ποτέ! Μα δεν φτάνω εκεί πάνω! Αχ, έχεις δίκιο, δώστα μου. Πάρε, μαϊμού. Αχ, τηλέφωνο! Εμπρός, αυτό το πράγμα που πάει όλη τη μέρα στο λέω, με έχει τρελάνει, με έχει τρελάνει! Εμπρός! Μαϊμού! Λούνα, τι έγινε, έπαθε κάτι εντάλμα? Όχι, δεν έπαθε τίποτα εντάλμα. Δεν θα σου το έλεγα, όμως αν το μάθεις από άλλον θα με σκοτώσεις. Για πες τα όλα. Λοιπόν, ο πρίγκιπας, ο Ξανθός. Τι, ήρθε να σε επισκεφτεί? Όχι, αγάπη μου, εσένα ήθελε. Ήρθε να ρωτήσει για σένα και ρώτησε και για τον Κίκε. Τον Κίκε, τι λέει? Τι του είπες? Ότι είναι ετεροθαλής αδερφός σου. Α, εντάξει, του είπε ότι είναι ετεροθαλής αδερφός. Σε ρώτησε τίποτα άλλο? Με ρώτησε αν αυτό σου έχει μαυρίσει το μάτι, αλλά εγώ του είπα όχι. Α, εντάξει. Σε ευχαριστώ, Λούνα, ευχαριστώ. Τι συνέβη, μαϊμού? Μαϊμού, πού πας, πες μου, μαϊμού, πού πας? Πάω να δείρω μια ξανθόψηρα. Ναι. Συγγνώμη, Χουάν. Καλημέρα, Σαρίτα. Καλημέρα. Συμβαίνει κάτι? Ναι, μου συμβαίνει κάτι. Τι δουλειά είχατε και πήγατε στο σπίτι μου να ρωτήσετε τη Λούνα για μένα? Εγώ να κατέβομαι στη ζωή σας? Όχι. Εγώ σας κάνω ερωτήσεις για τη δικιά σας? Όχι. Επομένως, γιατί με κυνηγάτε όλη την ώρα? Δεν σε κυνηγάω. Α, ναι. Ακούστε λοιπόν, μου κάνετε πολύ τον έξυπνο και αυτό δεν μου αρέσει. Τι είναι αυτό? Η φωτογραφία που μας βγάλανε χθες στην πιτσαρία. Μα κράτησε την, είναι πολύ ωραία. Όχι, ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν φυλάω χαρτιά της δουλειάς γιατί θα μαζευτεί ένας πάκος μέχρι εκεί πάνω. Α, έχεις πολλές λοιπόν. Μα γιατί μου έδωσες εξετάσεις? Αυτό είναι καρδιογράφημα. Για να το. Αχ, δεν το πιστεύω, παίρνει μέσα το φάκελο, συγγνώμη. Μαϊμού. Κίκε, αχ, πού είσαι, θα αργήσω, Κίκε, θα αργήσω. Πάμε, σε περιμένω, σε παρακαλώ, θα αργήσω στο γιατρό. Πού πήγες επιτέλους, πες μου, πού πήγες? Τι σε νοιάζει που πήγα, ήρθα και τέλος. Τι σε ρωτάω εγώ που πας και ψωνίζεις, αν αγόρεσες όρο, κάτι κάνεις. Όχι, χρειάζεται ένα γερό ξύλο. Εντάξει, έλα, χτύπαμε. Το μόνο που μου έλειπε είναι να με χτυπήσεις εσύ, να με χτυπήσει μαϊμού, να με χτυπήσεις εσύ. Τι λοιπόν, έλα, πες μου. Τι αγόρασες, αγόρασες εσόρουχα, έλα πες μου. Μα τι έχεις λοιπόν μέσα στο κεφάλι σου? Έλα, θα φτάσουμε αργά. Είσαι ένας ξεροκέφαλος. Βάφτηκες ή δεν βάφτηκες? Εδώ και μισή ώρα περιμένω να έρθεις και τώρα μου λες βλακίες. Δώσε μου το φάκελο. Θέλω να δω, τι θέλω να δω τα αιμοσφαίρια, αυτά τα πράγματα που γράφει εκεί. Θέλω να τα δω. Τι τα αιμοσφαίρια, καρδιογράφημα είναι εκεί. Γι' αυτό θέλω να το δω. Τι, εμπιστεύεσαι τον γιατρό? Τι, δεν εμπιστεύεσαι τον γιο σου που σε αγαπάει πάρα πολύ? Την τσάντα μου γιατί βλέπω ότι είσαι φοβισμένος. Άντε, εμπιστεύσουμε τους γιατρούς, είσαι αχάριστη. Για να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Για να δούμε. Όχι! Τι έπαθε? Αυτό είναι ο φακελός σου. Αυτό είναι δικός μου και είναι από το γραφείο. Έχει ένα σημαντικό συμβόλαιο που πρέπει να υπογράψουν και δεν ξέρω ποιοι. Αν δεν το πάθω, με σκοτώσουν. Τα μπέρδεψα. Ακούσε, δεν είναι σημαντικό. Μπορεί να έχει χρήματα. Για κοίτα το. Εσύ δεν έπρεπε να είσαστε στο γιατρό? Ναι, μα η Ντάλμα άργησε. Είναι δυνατόν να άργησε? Εγώ άργησα, ανέστητε. Ο κύριος άργησε. Φυσικά, ναι. Ο μόνος που φταίει είναι ο Κίκε. Ποιος είναι ο ένοχος? Ο Κίκε. Μια μέρα θα αφήσω μπούση και θα γίνω Φινλάντερ. Θα το δείτε. Πολύ πιθανό αυτό, δεν αμφιβάλλω. Ναι. Πάμε, θα αργήσουμε. Αν είναι κοντά, θα φτάσουμε αμέσως. Θα φτάσεις αμέσως αν σ' αναλάβω εγώ. Ξέρεις πόσο γρήγορα θα φτάσεις με δύο κλωτσιές? Θα αργήσουμε, πάμε. Πώς έχει μέσα κανένα τσεκ? Φύγε, ποιο τσεκ. Μερσέντες, ξέρεις που πήγε η μαϊμού? Όχι, δεν ξέρω, ούτε η γιά δεν μου είπε. Τελικά είναι σημεία των καιρών που ζούμε, Χουάν. Καθένας κάνει ό,τι του καπνίσει, χωρίς να νοιάζεται για το διπλανό του. Συγγνώμη, είσαι καλά? Εγώ τέλεια είμαι. Περνάω μεγάλες στιγμές, στιγμές πολύ δυνατές στη ζωή μου. Μερσέντες, σε παρακαλώ, όποτε μπορέσεις θέλω να μου δώσεις το... Α, ξέμεινα από κρέμα χεριών, να μου θυμίσεις να αγοράσω. Συγγνώμη, σας συμβαίνει κάτι? Όχι, τίποτα. Γιατί? Ξέρεις, Χουάν, ήθελα να στο θυμίσω ότι εγώ από εδώ και στο εξής είμαι μόνο δική σου γραμματέας, όπως ήμουν όταν ξεκίνησα. Παρόλο που το μόνο που έχω σε αυτή την εταιρεία είναι έναν πάγκο στη ρεσεψιόν. Γιατί γραφείο γραμματέως ποτέ δεν είδα όσο δουλεύω εδώ. Συγγνώμη, να πηγαίνω, πάω στο μπάνιο. Κατάλαβες? Γέλα κι από πάνω, γέλα! Εντάξει, έλα, πες μας, γιατί μας έφερες, γιατί? Εντάξει, θα σας το πω. Έχω δύο φίλες έκτακτες. Δύο φίλες? Μήπως είναι δύο τέρατα? Όχι, είναι κούκλες, συμπαθητικές, διασκεδαστικές. Δεν είναι βέβαια και θεές, αλλά... Ναι, η μία δεν χωράει από την πόρτα και η άλλη μυρίζει σαν ψόφια γάτα σε μάντρα, έτσι, Όχι, δεν είναι αστεία αυτά. Με συγχωρείς και εσύ δεν είσαι και ο Μπρατ Πιτ? Γιατί πιστεύω ότι και οι άσχημοι και οι χοντροί έχουν και αυτοί δικαίωμα στην αγάπη. Γιατί δεν έχει σημασία η εξωτερική. Αυτό είναι το αγόρι σου?
Κατάλαβες όλα σου εξήγησα. Τέλεια, τα κατάλαβα. Εντάξει, εξήγησέ μου γιατί δεν κατάλαβα. Τι ακριβώς δεν κατάλαβες? Είναι δύο σημεία που δεν κατάλαβα. Αυτό που δεν κατάλαβα. Πίτουρα, και το έχεις άλλο το κεφάλι σου. Ναι, έχω. Τι δεν κατάλαβες? Εντάξει, αυτό που δεν κατάλαβα είναι αυτό που έλεγες για τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Μα αφού μου εξήγησες τέλεια τι είπε ο γιατρός και τα κατάλαβα όλα, πώς γίνεται εσύ να μην κατάλαβες? Πώς είναι δυνατόν? Τι πράγμα? Για τις εξετάσεις. Ο γιατρός είπε ότι η μαμά σου πρέπει να κάνει πάλι εξετάσεις γιατί δεν βρίσκει την αιτία που αναβάζει πίεση. Καινούργιες εξετάσεις. Ναι. Καταλαβαίνεις έτσι, τι? Δεν είναι. Δεν πρέπει να πάει ξανά, κατάλαβες. Τι την πέρασε για πλούσια. Α, λες και τις εξετάσεις πληρώνεις εσύ. Μα είναι πανάκριβες. Τι θα κάνω? Πρέπει να φτάσω στο σημείο να βγάλω τη μάνα μου στο κλαρί για να τα βγάλω πέρα, κατάλαβες. Δεν θα χρειαστεί γιατί μου ήρθε μια εξαιρετική ιδέα. Πες μου πια. Να βάλεις μακριά νύχια καλοβαμένα και να πας εσύ να δουλέψεις. Πολύ ωραία ιδέα. Γιατί, γυναίκα είσαι? Όλοι μας έχουμε μια άλλη πλευρά. Εγώ δεν έχω άλλη πλευρά. Και εσύ έχεις μια άλλη πλευρά. Ποια είναι η άλλη μου πλευρά? Η αριστερή πλευρά. Τι είπες? Ναι, μήπως την έχω κρύψει πουθενά εδώ και δεν την είδα? Μαμά, μαμά, γιατί δεν πίνεις τσάι? Ντάλμα. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Μα τι σου συμβαίνει, μανούλα? Αχ, όλο βάσανα και προβλήματα σας δημιουργούν. Όχι, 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 μην το σκέφτεσαι αυτό, μαμά. Έλα, έλα, μην το σκέφτεσαι. Για πες μου, πώς θα πληρώσουμε τις εξετάσεις που μου ζητάνε να κάνω πάλι? Για πες. Μη στεναχωριέσαι, Ντάλμα. Θα δεχτώ τον αγώνα που μου κανόνισε ο κύριος Σέζαρ. Δεν το πιστεύω, το ήξερα, το ήξερα. Μα μου το ήξερα ότι θα δεχτείς τον αγώνα, το ήξερα. Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί να μου το κάνει αυτό. Δεν θα Βίκη, με παρακολουθήσει. Βίκη, έλα πίσω. Δίνε του. Άφησε την. Άφησε την ηλίθεια. Δεν βλέπει ηλίθεια. Διάβλωσε το. Πάμε να δούμε. Έρχεται, έρχεται. Ηλίθιοι, τι κοιτάτε? Θύμωσε. Τελικά είσαι πολύ ηλίθιος. Κάτσε, πού πας? Μιγγέλ, Μιγγέλ, δεν θα τρώγαμε μαζί εμείς οι δύο? Αχ, συγγνώμη, συγγνώμη, συγγνώμη. Το ξέχασα με τόσα που έχω στο κεφάλι μου. Συγχώραμε. Πάμε αύριο όμως, τι λες? Δεν είναι σημαντικό, αλλά τι συμβαίνει? Τίποτα. Όταν κάνεις έτσι το στόμα σου, σημαίνει ότι θες κάτι να πεις, αλλά δεν το λες. Σε ξέρω καλά, εγώ πες το τώρα γιατί μετά θα με ζαλίσεις. Έλα... Το κούτελό σου είναι σαν βιτρίνα. Είναι ολοφάνερο. Βλέπω να μην υπάρχει εγκέφαλος και ανάμεσα στο σβέρκο και στο αυτί υπάρχει ένα μυστικό που θέλεις να μου πεις. Πώς βλέπεις κάτω από τη φράτζα, Μιγγέλ? Τα πάντα διαβάζεις. Έλα, πες το στον αδερφό σου. Έλα. Εντάξει, θα σου το πω. Ναι. Αφορά τη Λουτσία. Ναι. Να, ανακάλυψα. Τι πράγμα? Μιγγέλ, έχει εραστεί. Σοβαρά? Σοβαρότατα. Έχεις φωτιά. Συγγνώμη. Δεν καπνίζω. Άκου να σου πω κάτι. Ας ήσυχη τη Λουτσία, κατάλαβες? Α, αυτή σε έστειλε. Εμένα κανείς δεν με στέλνει. Μην την ενοχλήσεις, ξέχνα την. Αν δεν την ξεχάσω, τι θα κάνεις? Θα με σκοτώσεις? Να σου πω κάτι. Εδώ και 30 χρόνια είμαι καθηγήτρια. Ξέρεις πόσες φορές με απειλήσανε? Ξέρεις τι κυμωλία έχω φάει? Νομίζεις ότι θα με φοβήσει ένας φτηνιάρης, μάγκας? Φύγε από εδώ, αλήτη. Άκουσα νεκραφά. Γκράχαμ. Όπως και να είναι. Θα καθόμουν να ακούσω την ιστορία της ζωής σου. Αλλά δεν έχω χρόνο, κατάλαβες? Ξέχνα την ξανθιά. Τέρμα. Παραλίγο να την ανακαλύψω εκεί και φαντάζεσαι τι θα γινόταν αν την έβλεπε? Είναι κούκλος το αφεντικό σου, μαϊμού. Και εσύ είσαι ωραία. Κάνετε ωραίο ζευγάρι. Ωραίοι που είσαστε. Τι ωραίο ζευγάρι λες? Έλα και εσύ, μαϊμού, δεν μπορούμε να πούμε μια κουβέντα πια? Τι θέλω και σου μιλάω? Εντάξει, πες μου πώς είναι η Ντάλμα τότε. Καλά θα είναι η Ντάλμα, τι να πω. Της είπε να κάνει κάτι νέες εξετάσεις, άλλαξε κάποια φάρμακα. Δεν νομίζω να είναι κάτι σοβαρό, αλλά πρέπει να προσέχει πολύ, φαίνεται, ε. Ξέρεις κάτι, εσύ πάλι θα την πληρώσεις την ύφη όπως πάντα. Ναι, φυσικά. Είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Όντως. Τελικά δέχτηκα τον αγώνα που μου πρότεινε ο κύριος Σέζαρ και όπως καταλαβαίνεις, πρέπει να κάνω προπονήσεις και να έρχομαι και στη δουλειά ταυτόχρονος. Μαμά μου, θα γυρίσεις στο ρίγκ? Και τι να κάνω? Ήθελα και άλλο χρόνο να μου δώσουν, αλλά αν η Ντάλμα είναι έτσι, δεν μπορώ να μένω με σταυρωμένα τα χέρια. Α, εντάξει, επομένως πες στον Γκί και να κάνει και αυτός κάτι γι' αυτό, γιατί μόνο εσύ πληρώνεις τα σπασμένα συνέχεια. Κίπερλι, για πες μου, εσύ τι εξήγηση δίνεις αυτό?
Γιατί κάθε φορά που πιάνουμε κουβέντα πάντα για το ίδιο θέμα μιλάμε? Δεν ξέρω, ίσως γιατί σε αγαπάω πολύ. Μπορεί. Να σου πω κάτι, δεν πας στο λογιστήριο να μου φέρεις ένα κουτί γάλα σε σκόνη που μου πήραν από εδώ μέσα και να τους πεις ότι τους θυμίζω ότι όλα είναι χρεωμένα και να μας κάνουν τη χάρη κάθε φορά που παίρνουν κάτι να μας ενημερώνουν. Έλα τώρα, Κιμπερλή, δεν μπορείς να αρνηθείς λίγο γάλα, ιδίως αν είναι σε σκόνη. Α, γύρισες. Ναι, φυσικά, δεν είχα σκοπό να το σκάσω. Ανησύχησα γιατί άργησες. Ήταν σημαντικές οι εξετάσεις. Ναι, ναι, ήταν σημαντικές. Ήταν της θείας μου. Θυμάστε που σας έλεγα. Α, και γιατί δεν τις ανέλαβε ο αδερφός σου? Και γιατί εσείς δεν κοιτάτε τη δουλειά σας, για πείτε μου. Α, καλά, με συγχωρείς που ανησυχώ για σένα. Δεν θα σου κάνω άλλες ερωτήσεις. Την άλλη φορά θα πω στη Μερσέντες να αναλάβει να μάθει γιατί φεύγεις από το γραφείο κάθε φορά που σου κάνει κέφι. Ορίστε, δική σας. Είσαι σίγουρη πως δεν θα φύγεις? Ναι. Ωραία είσαι, Μαϊμού. Ναι. Τι σας αρέσει περισσότερο? Τα μάτια σου. Πάω στο λογιστήριο γιατί έμαθα ότι κλέβουν γάλα σε σκόνη. Εσείς χρειάζεστε κάτι? Όχι, ήρθα να κάνω ένα καφέ, όμως... Και γιατί εισβάλλετε? Γιατί εισβάλλετε στο χώρο μου? Αν χρειάζεστε κάτι, να το ζητάτε, αλλά μην εισβάλλετε. Ο χώρος σου είναι η εταιρεία μου. Γεια σου, αγάπη μου. Γεια. Μπορούμε να πάμε στο γραφείο σου? Θέλω να μιλήσουμε. Ναι. Έλα, Λουτσία. Αν έχεις δουλειά, φεύγω, αγάπη μου. Όχι, όχι. Όταν έρχεσαι, δεν έχω άλλη δουλειά. Δεν είμαι και τόσο σίγουρη. Εντάξει, ας μην αρχίσουμε. Τι ήθελες να μου πεις? Αγάπη. Συγγνώμη. Μου. Α, Λουτσία, όλα καλά? Τι συμβαίνει, καλά. Μιγγέλ? Τίποτα, ήθελα να πάρω το συμβόλαιο. Όχι, όχι, δεν το έχω, Μιγγέλ. Δεν εντάξει, είναι, δεν δω, είναι δω, αυτό, δω, Μιγγέλ. Πρόσεξε, μην μου ρίξεις τίποτα. Μιγγέλ. Μακριά Α, όχι, μου. Αυτό δεν είναι το συμβόλαιο. Μπορείς να μου εξηγήσεις τι σημαίνει αυτό? Τι βάψαμε. Desde el primer día supe que te amaba y lloré en secreto mi alma enamorada. Tu amor vagabundo no me da respiro porque sé que nunca, nunca serás mío. Y no me importa nada porque no quiero nada y aprenderé cómo duele el alma con un adiós. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después de...